Καλησπέρα. Ξεκινάμε καινούργια σειρά στο κανάλι Vape on the Road. Θα είναι γρήγορα βιντεάκια, vlog, θα βγαίνει κάθε εβδομάδα, όπου θα πιάνω κάποιο απλό θέμα, είτε θα μιλάω μόνος μου είτε θα μιλάω με άλλους. Θα δούμε πώς θα πάει. Από μια συζήτηση που έκανε με άλλα άτομα, τους άρεσε σαν ιδέα, οπότε θα το καθιερώσουμε. Θα μου άρεσε πολύ άμα γράφετε κάτω στα comments ή θέλετε ένα μήνυμα στο Facebook να μου πείτε τι θέματα σας αρέσει να ακούτε σε τέτοιο είδους vlog. Τα vlog σε απλά μυστικά συνεχίζονται κανονικότατα. Επίσης και εκεί θέλω να μου πείτε και θέματα που θέλετε να ακούτε, θέματα που θέλετε να μιλάω εγώ για κάποια, για αυτά που θέλετε, είτε vlog που θα μιλάνε και άλλα άτομα μαζί με μένα, να γίνει σαν συζήτηση. Τι ωραία μυρίζουμε. Σήμερα αρχικά να σας δείξω, σήμερα έχω το πίχο με τον Kaifu V5, τον κλόνο της SXK, πολύ καλός. Το Bastena το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Πήγαμε πάλι την αρχή. Γιατί, το άλλο ήταν ωραίο. Πολλές λήξεις ρε φίλε. Θα μπει και το άλλο. Θα έχουμε. Για μίλησέ μας και εσύ εδώ πέρα. Εγώ θέλω και το άλλο το ωραίο. Το άλλο, το Uncut, το Uncut. Όλα τα παιδιά εδώ αγκαλιοζόταν εδώ πέρα. Θα τους τραβήξουμε, για δείξε μας πάλι όλα το για τη πράγμα. δημοσιότητα γίνεται. Δείξε μας πάλι το πράγμα εσύ εδώ πέρα. Λοιπόν, πάλι για δεύτερη φορά, την πρώτη δεν θα το είδατε. Λοιπόν, έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο καταπληκτικό Tesla Invader 3, ωραίο μοντάκι, με PC6 μέσα. Και από πάνω έχουμε κουμπώσει ένα Namib με Stagger Fuse, στα 0.22 περίπου ohm, cotton bacon βαμβάκι. Το υγρό λέγεται Pornstar, είναι φραουλίτσες με dragon fruit, πολύ ωραίο δροσερό, πολύ καλό. Και ωραίο ντουμάνι, ωραία γεύση και ένα πολύ ωραίο drip, πολύ ωραίο. Για κάνε μας και ένα καλό ντουμανάκι, να δούμε εδώ πέρα. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ καλή λύση για αυτούς που θέλουν να πάνε σε μηχανικά, αλλά να μην είναι ακριβώς μηχανικό. Είναι ένα ημιμηχανικό με μια πλακέτα μέσα, με ασφάλεια. Έχει λαμπάκι για να σου δείχνει στάδιο της μπαταρίας, οπότε να μην χρειάζεται να το βάζει κάποιο φορτιστή. Γιατί όπως είναι γνωστό ότι άμα πέσει κάτω από ένα όριο volt που είναι τα 2,5 volt, μπαταρία, χαιρετάμε. Κάτι άλλο, όπως είπα, θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments θέματα που θέλετε να λέω. Θα είναι γρήγορα βιντεάκια με διάφορα tips σε εισαγωγικά. Ας πούμε αυτό που είπε τώρα ο Ηλίας για τις μπαταρίες. Πάντα επιλέγουμε επώνυμες μπαταρίες από εταιρείες που βγάζουν μπαταρίες. Ρηρά μπαταρίες για μένα προσωπικά ούτε σε μονοπάταρο καθόλου. Αλλά όπως έχω ξαναπεί και σε vlog, ο καθένας κάνει τις επιλογές του. Απλά για να είναι σωστές και ορθές, να έχει επιχειρήματα για να τις στηρίζει. Περιμένω τι θέλετε να βλέπετε σε αυτή τη σειρά βίντεο Vape on the Road και τα λέμε σύντομα σε επόμενο βίντεο, σε review ή σε vlog.